Βράδυ 3η 6 Νοεμβρίου βρισκόμαστε στη Δημοτική Βιβλιοθήκη του Δήμου Αλεξάνδρειας μαζί με τον Διευθυντή του 7ου Δημοτικού Σχολείου και καλό μας συνεργάτη βέβαια τον Γρηγόρη τον Γιωβανόπουλο. Καλησπέρα Γρηγόρη. Καλησπέρα. Νέο κείμενο αυτή την εβδομάδα στο Αλεξάνδρειο Γητά στην ιστοριογνωσία. Με τι θα ασχοληθείς? Το καινούργιο κείμενο έχει τίτλο «Το Βαλκανικό Σύμφωνο». Όπως είναι γνωστό, μέσα στον Οκτώβρη δεν είναι μόνο η Εθνική Γιορτή της 28ης Οκτωβρίου, αλλά ορισμένες μέρες νωρίτερα γιορτάσαμε την απελευθέρωση της Αλεξάνδρειας, την κατάληψη της Θεσσαλονίκης, όλα αυτά στους Βαλκανικούς πολέμους. Οι Βαλκανικοί πόλεμοι είναι οι πόλεμοι που διπλασίασαν την Ελλάδα, όπου υπήρξε σε μεγάλο μέρος η εθνική ολοκλήρωση, και το κείμενο αυτό πραγματεύεται το ζήτημα του λεγόμενου Βαλκανικού Συμφώνου. Ο πολλής κόσμος πιστεύει ότι, διαβάζοντας επιφανειακά την ιστορία, ότι τα τέσσερα βαλκανικά κράτη είχαν ένα σύμφωνο συμμαχίας και όλοι μαζί, αδελφομένοι, επιτέθηκαν κατά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και έγινε ό,τι έγινε. Εγώ βάζω τα πράγματα στη σωστή τους διάσταση. Δεν έγινε έτσι. Υπήρχαν κάποιες συμμαχίες, δεν υπήρξε τετραμερές σύμφωνο. Η Ελλάδα είχε συμμαχία μόνο με τη Βουλγαρία. Δεν αναφέρονταν τίποτα για την διανομή των εδαφών και των πληθυσμών που θα καταλαμβάνονταν, και αυτό θα οδηγήσει αργότερα στον δεύτερο Βαλκανικό πόλεμο. Εκείνο που έχει αρκετά μεγάλη αξία, θα έλεγα, για αυτούς που θα ασχοληθούν και θα διαβάσουν με προσοχή το κείμενο, είναι ότι όλη η ιστορία αυτή υποστηρίχθηκε και στηρίχθηκε από τη Ρωσία. Η Ρωσία ήταν αυτή η οποία προσπάθησε να πετύχει την συμμαχία των δύο μεγάλων σλαβικών κρατών, Βουλγαρίας και Σερβίας, με σκοπό να λύσουν το ανατολικό ζήτημα εποφελία των δύο σλαβικών λαών και κυρίως της Ρωσίας, μέσω των οποίων ήθελε να κατέβει στο Αιγαίο Πέλαγος, πράγμα που λίγο πιο πριν είχε οδηγήσει στο Μακεδονικό Αγώνα. Είναι σημαντικό γιατί παρατηθούνται αυτούσια τα κείμενα των συνθηκών, στα άρθρα που μας ενδιαφέρουν βεβαίως, γιατί δεν μπορούν να παρατηθούν όλες οι συνθήκες για την οικονομία του χώρου, και εκεί επίσης φαίνεται η μεγάλη μαεστρία του μεγαλύτερου των μεγάλων νεοελλήνων πολιτικών, του Ελευθέριου Βενιζέλου, ο οποίος κατόρθωσε με επιδέξιους χειρισμούς να πετύχει ό,τι το καλύτερο για την ελληνική πλευρά, και τα αποτελέσματα τον δικαιώνουν πλήρως. Σε πόσα κείμενα, σε πόσες συνέχειες θα το έχουμε το καινούριο θέμα, Γρηγόρη? Θα έλεγα να το έχουμε σε δύο ή σε τρεις συνέχειες. Το κείμενο βέβαια μπορεί να παρατεθεί ολόκληρο, αλλά ολόκληρα τόσο μεγάλα κείμενα διαβάζουν λίγοι άνθρωποι. Ο πολλής κόσμος διαβάζει μικρότερα κείμενα. Καλό είναι λοιπόν να το κάνουμε σε δύο ή τρεις συνέχειες, και πιστεύω ότι θα έχει ενδιαφέρον για τον κόσμο, γιατί είναι ένα θέμα που δεν είναι ιδιαίτερα γνωστό. Μάλιστα. Σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.